Ο κύριος Πάγκαλος όμως πραγματικά μας άφησε όλους με το στόμα ανοιχτό, γιατί έχει πάρα πολύ χιούμορ και ξέρετε τι δώρο έστειλε στους Ράδιο Αρβίλα. Ναι. Κάθεστε. Όχι, αφού είναι με το μηχανάκι. Παιδιά, είμαι όρθιος. το εσώρουχό του. Το εσώρουχό του. μέσα στο δικό του ορχοράν όλοι αυτοί που είναι τώρα. Είστε φοβερός, κύριε Ψωμιά. Και ένα κενό. Το έστειλε το εσώρουχό του. Ποιος έχει δει το συγκεκριμένο? Εγώ το είδα. Νίκο μου, το έστειλε επειδή και εκείνοι έχουν ουσιαστικά σατηρήσει κάποιες φορές. Είχαν κάνει κάποιες μέρες μια σάτυρα, φέρνοντας στο στούντιό τους ένα τεράστιο εσώρουχο, υπερβολικά μεγάλο εσώρουχο που το είχαν φτιάξει, λέγοντας πως αυτό είναι το εσώρουχο του κυρίου Πάγκαλου. Αυτό που βλέπουμε και στα πλάνα. Αυτό που βλέπουμε τώρα στα πλάνα. Όποιος το σκέφτηκε από την ομάδα Ράδιο Αρβίλα, μπράβο του, έξυπνο, σατυρικό. Δεν εκθέτει, διότι εγώ είμαι υπέρ της σάτυρας, μέχρι εκεί που πάει. Αυτό νομίζω πως δεν εκθέτει κανένα και μπράβο τους αυτόν που... Καλέ, ο κύριος Πάγκαλος το πήγε παραπέρα και έστειλε το πραγματικό του εσώρουχο. Επειδή είναι άνθρωπος με χιούμορ, λοιπόν, έστειλε και μια επιστολή, στην οποία μέσα είχε και το πραγματικό εσώρουχο, λέγοντας πως δεν είναι αυτό που δείξατε. Οι πραγματικές διαστάσεις του εσώρουχου μου είναι αυτές. Να σας πω, ξέρω ότι δεν έχετε εικόνα, αλλά διαβάζουν την επιστολή του κυρίου Πάγκαλου και είναι αληθινή, είναι πραγματική. Θέλετε να την ακούσουμε μαζί? Άντε, ένα-δυο λέξεις να ακούσουμε. Εντάξει, ωραία, πάμε. Στήριξα την πολιτική μου διαδρομή στην απαράβατη αρχή ότι πρέπει να λέω πάντα ή τέλος πάντων όσο συχνότερα γίνεται την αλήθεια και να μην πορευτολογώ. Έτσι, κατά καιρούς έχω απογοητεύσει ορισμένους πολίτες και πολλούς από τους συναδέλφους σας. Είδα το διαφημιστικό σας με το εσώρουχό μου που υποτίθεται ότι περιήλθε η σχήρα σας. Δυστυχώς έχετε πέσει θύματα παραπληροφόρησης. Ίσως φταίω κι εγώ αν έχω δημιουργήσει την εντύπωση ότι αυτά που διαθέτω θέλουν τόσο μεγάλη έκταση υφάσματος για να καλυφθούν. Η αλήθεια είναι κατά πολύ υποδιέστερη. Για του λόγου του αληθές, σας επισυνάπτω το πραγματικό μέγεθος. Μετά από 3 γάμους και 5 παιδιά στην ηλικία που είμαι, δεν νομίζω ότι θα σας δώσω τίποτα καλύτερο στο μέλλον. Εσείς όμως είσαστε σε καλό δρόμο και αρκετά νέοι ακόμα. Ευχαριστούμε. Σας εύχομαι με την ευκαιρία του νέου έτους καλές επιτυχίες. Πάντα φίλος της εκπομπής, Θεόδωρος Πάγκαλος, κυρίες και κύριοι. Και είναι φοβερό γιατί ήρθε η επιστολή που ήταν από την Ελληνική Δημοκρατία, ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης. Πραγματικά λέγαμε τώρα τι γίνεται. Ξέρουμε ότι ο άνθρωπος αυτός έχει χιούμορ. Αλλά και δεν θα το πιστέψετε, μας έστειλε και το πραγματικό του εσώρουχο. Κυρίες και κύριοι, αυτό μας το έστειλε ο Θόδωρος Πάγκαλος. Και ισχυρίζεται ότι αυτό είναι το πραγματικό του εσώρουχο. Και θέλουμε να σας προκαλέσουμε. Εσείς ποια πιστεύετε ότι είναι η αλήθεια? Ότι αυτό είναι το πραγματικό εσώρουχο του Θόδωρου Πάγκαλου ή αυτό που έχει αποτυπωθεί στο τρέιλερ του Ράδιο Αρβίλα, το οποίο αν μπορούμε να το δούμε, γύρνα σε μένα για να το δούμε αμέσως τώρα. Το βρακί του Θόδωρου Πάγκαλου, κυρίες και κύριοι! Ορίστε! Να το! 50.000 ευρώ μόνο με την παρέα σας. Δηλαδή 2 φίλοι. Άνετα. Να είστε έτσι. Σαν και βγαίνει το πουλάκι. Αν μπορούμε να πούμε σίγουρα ένα πράγμα για τον άνθρωπο αυτό, αναμφισβήτητα έχει χιούμορ και το χιούμορ είναι ένδειξη και εμφυίας και ανθρωπιάς.